Παιδιά, να σας πω κάτι. Έλα, πες. Κάμερα τώρα. Είναι μοντέλο. Τι να πλύνει. Γιατί δεν πλένεται από μόνο. Παραπάνω από 200. 200 γυναίκες. Εντάξει, είστε και μεγάλος τώρα στην ηλικία σας, 20 χρονών. Εντάξει. 40. Όχι, είστε 40, αλλά την ηλικία, ξέρω εγώ, 20 χρονών, τι κάνετε. ένα βάζει Άδεια μέσα. Λέει, μη. Μπορεί και στην να περάσει μια Ναι, όχι. Γιατί κάνεις 300 γυναίκες. Γιατί κάνεις 300 γυναίκες. Κρατάς μια εβδομάδα. 2 εβδομάδες την άλλη, Είσαι μικρός ακόμα. 3 εβδομάδες την άλλη. Τώρα έχεις τα θέματα. Έχουμε το μάτι στο σκουπίδι. Πάλι. Έχουμε και αυτό όλα τώρα. 1100 πέδερας. Μη σου πικεριάσεις. Πάλι Γενικό ζώο δεν ξέρεις, όχι αυτό. Μαλάκα με κουνιέσαι πολύ εδώ. άμα πάει Μία Ελληνίδα και 2 Αλβανίδες. Αλβανίδες. εγώ. Μισός Ρώσος, μισός Ρουμάνος. Είναι. Α? Εγώ δεν ξέρω να μιλάω καλά. Ξέχασα. Εσείς Ρώσος είστε. Πόντιος. Ολλανδία. Και γαμώνικη, εκεί. Όλη μέρα. Εκεί οι γκόμενες, τις δίνεις λίγο αρχής και πατώμα. Ναι, αυτό το βίντεο θα γίνει top. YouTube. Ξέχα. YouTube. YouTube. Ρουμανία. Και δηλαδή άμα δεις με τι κάμερα τραβάω, δεν είναι εγώ είναι χαλασμένη η οθόνη μου, μου στραβάω ακριβώς πάνω. Για αύριο. Και τι θα γίνει, θα πάμε αύριο. Για να μην το ακούσω. Αμάθο είναι, ναι, όντως. Εγώ, μισός Έλληνας, μισός Γερμανός είμαι. Αμάθο δεν τα τώρα τα είναι. Βασικά, εγώ χθες Βασικά πιο πολύ Έλληνας είμαι. Εσένα συνεχώς. Μανάρι μου, Αλβανός. Αλβανία. Το βάλω. Μανάρι είμαι εγώ, είπα και μετά είπα. Εγώ μια Ελλήνα διαμούν και κριτών. Δεν φόρτινα. Και κουράστηκε. Ήταν 17. Καταβάλω και μια γύρω μας. Ναι, όμως, εντάξει. Τέλος σας. Άντε, αυτό το βίντεο είναι το φέτος. Λείπετε όλοι. Δεν μπορούσε άλλο να χύσει. Δεν μπορούσε να χύσει, πονούσε το πουλί μου. 3 ώρες πήγαμε. Πονούσε μετά, το κεφαλάκι. Σταμάτη. Ανέβαινε πάνω στο μπούκι τη 1 ώρα. Τελείωνα. Μετά ξανά. Σταματούσαμε, ξαναρχίζαμε. Μετά την τρίτη, τέταρτη φορά δεν μπορούσα άλλο. Θα πεθάνω. Και αυτή επίσης πέθανε. Και αυτή ανοίγουν μετά. Αν πέθανε. Ήταν ένα καλό φαΐ και εδώ. Μόνο να πάω. Τι είχα πάει λίγο πιο πίσω. Καινούργια αίμα. Πάει κατευθείαν αίμα. Κατάλαβα. Εγώ μπορώ να γαμίσω πέρα.
κάθε μέρα. Mm. Κάθε μέρα μου Κύριε μου, έτσι. Δεν μ' αρέσει και η γυναίκα σου. Ποιο γράψει σήμερα? Σε αποστολή. Σε μια άλλη. Σε μία. Έφερα αυτό. δεν έχω. Κάνω μόνο. Δεν έχει άλλο. Θέλω δεν πάω. Θέλω δεν κάνω. Κανείς. Κοίτα πάση. 20 λεπτά. Για πίπα. Θα σου πάρει τη δύναμη. Θέλω. Μόνο για πίπα. Πρέπει να πας, θα πας στη γαρά. Θέλω να αρχίσει λίγο. Είναι χαμάτος το δίνει μαλάκα. Δεν θα φέρει τίποτα. Τι κάθε μέρα εσύ παίρνει, κάθε μέρα εγώ παίρνω την κομπή του. Κάθε μέρα. Κάνει. Δεν το έχεις καταλάβει. Δεν έχεις καταλάβει τίποτα γυναίκα. Ότι υπάρχουν άλλες γυναίκες. Έλα, φτάνει.